Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είμαστε έτοιμοι. Μην ξεκινήσω τα λοιπόν, θα κρεμαστώ από εδώ. Αυτό να κρεμαστούμε θα πέσουμε. Αυτό να κρεμαστούμε μπορεί να μην ανοίγει η πόρτα. Το πάμε έτσι. Εντάξει. Ξεκίνα. Εγώ. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Στέφανε. Είσαι έτοιμος? Αύριο έχουμε το πρώτο ημιτελικό του Eurovision. Και πιο ειδικοί από εμάς δεν υπάρχουν, πιστεύω. Δεν έχω δει ποτέ. Όχι, έχω δει. Τελευταία φορά που είχα δει Eurovision, πες το τώρα και έτσι, σε The Magic World. Πόσο παλιά. Συγγνώμη, δηλαδή δεν είδες ούτε πέρσι ούτε πρόπερσι. Είδα λίγο την Είναι ίδια. έθιμο να κάθονται όλοι να παραγγέλνουν και να βλέπουν Eurovision. Όχι, είναι κάτι εγώ σαν δεν είδα, τελικό δεν τσαβίσμα. είδα μόνο την Ήβια Δάμου όταν είχε πάει νομίζω με την Κύπρο. Δεν θυμάμαι καν το τραγούδι, θυμάμαι την Ήβια Δάμου. Εντάξει, μην το παίζω τώρα. Πέρυσι το είδα. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν, να σου πω την αλήθεια. Πέρυσι το Τόσο είδα. θυμάμαι τις παλιές χρυσές εποχές που είπες με Ρακιτζή σε GPO, τον άλλον τον Περέα Περέα. Ποιον Περέα? Θυμάσαι, τον Ισπανό. Α, ναι. Όχι. Με την περούκα που είχε βγει. Όχι, φίλε. Δεν θυμάμαι. Τον Ιταλό θυμάμαι που είχε βγει πρόπερση. Ναι. Με το συγκρότημα. Ένας Ουκρανός που είχε ντυθεί αλουμινόχαρτο. Έχει πολύ φανατικό Έχει, πληθυσμό. εντάξει. Ναι. Έχει ρεύμα. Ναι. Κοινότητες. Ναι, ναι, Eurofans. Εμείς είμαστε Eurofans. Θα ξεκινήσει τέτοια. Πίνασα ρε μαλάκα γι' αυτό. Πίνουμε και κρίνουμε. Πίνουμε και κρίνουμε. Ναι. Της Eurovision του ελληνικού τελικού, ημιτελικού βασικά. Συγγνώμη, ΕΡΤ. Συγγνώμη και στους ανθρώπους. Γιατί 28 συμμετοχές. Ναι. Γιατί τις κάνανε 30. Ναι, όντως. Επίσης, σκέψου 28 συμμετοχές στη φάση των 32, Champions League προκριματικά φορμάτ 28 τραγούδια. 28 τραγούδια, φίλε. Κάποια πολύ ωραία. Ξέρεις τι θα σου πω. Εγώ τα άκουσα. Κάποια είναι πάρα πολύ ωραία τραγούδια, αλλά όχι για Eurovision. Κατά τη δική μου προσωπική άποψη, άκουσα τραγούδια που λέω πολύ ωραία τραγούδια, αλλά για να το βάλω στο Spotify μια βόλτα και να τα ακούω. Είχε μερικά που προσωπικά δεν μου αρέσανε και είχαν και 2-3 που ξεχωρίσανε, που επί της ουσίας είναι και τα φαβορί, Στέφαν. Έχει και εμπορικά τραγούδια. Ναι. Έχει και αυτό που θέλει η Eurovision τραγούδια. Μπράβο. Και cringe τραγούδια. Να ξεκινήσουμε λίγο να τα ακούμε. Θα ακούμε ένα-ένα τα τραγούδια. Θα σταματάμε και θα λέμε την άποψή μας ο καθένας για το τραγούδι που ακούει. Να μιλήσουμε και λίγο για τη μουσική παιδεία του καθενός, άμα θέλεις. Γιατί παίζει και αυτό ρόλο. Εσύ είσαι ένας ροκάς περισσότερο, alternative. Μην κλαις. Το λέει ροκάς γιατί θυμάται ότι παλιότερα κάτι ροκάδες σαν και εμένα τρέχανε σε κάτι Asian, κάτι κόλαση, κάτι αρτάνα, κάτι. Ναι, μεταξύ μας. Ακολουθούσα, ρε φίλε, δεν γινόταν. Θα έμενα μόνος μου στο σπίτι εγώ, σαν το μαλάκι. Ας λέμε την αλήθεια, τα τραγουδούσες κιόλας κάποια τραγούδια, τα έχεις μάθει απ' έξω. Ναι, μετά από 5-6 ποτά. Μόνο στην μπάρα δεν ανέβαινες. Σαν το ροκ δεν έχει. Πιστεύεις ότι όσο μεγαλώνουμε, όσοι, γιατί και εγώ την πέρασα τη φάση με punk rock περισσότερο, Green Day πάρα πολύ, Simple Plan, πιστεύεις ότι όσο μεγαλώνουμε σταματάμε να ακούμε rock ή ελαττώνουμε? Όχι, ίσα ίσα, άμα μεγαλώνεις νομίζω ακούς και λίγο περισσότερο. Ακούς περισσότερο. Ναι, ή το κεφάλι σου είναι καζάνι και θες να χαλαρώσεις με ένα ουίσκι. Και πώς θα χαλαρώσεις με τη ροκ? Κάτσε, όχι. Ουίσκι και Iron Maiden δίσκι, λέει το... Καλά, και του καράει δίσκι, λέει. Εντάξει, ένα άλλο ρητό. Το έμεινες του, ναι, βεβαίως. Εντάξει, όσο μεγαλώνουμε, η αλήθεια είναι ότι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, όσο μεγαλώνω, δεν ακούω τόσο πολύ ρόκο όσο άκουγα. Ακούς ρόκο. Και ρόκο, ναι, ακούω ρόκο, φίλε. Είδες πως θα σας το πάω. Από ρόκ το γύρισα σε ρόκο. Έχει κάποια ροκάκια μέσα. Έχει. Έντεχνος, ναι. Έντεχνο. Έντεχνο ρόκ είναι αυτός, εντάξει. Έντεχνος θεωρείται ο ρόκος. Όχι, λέω και στην Eurovision έχει κάποια ροκ τραγούδια. Ναι, ένα θυμάμαι εγώ. Ένα ή δύο. Ένα ή δύο. Πάμε να τα ακούσουμε. Πάμε να δούμε τι. Να δούμε τι θα στείλουμε, τι θα στέλναμε εμείς, άμα ήταν στο χέρι μας. Εγώ θα πρότεινα εμάς βασικά να πηγαίναμε. Προσπαθήσω να μην ποιηκείς γιατί. Εντάξει, και να μην είσαι, ρε φίλε. Ναι. Πάμε να ακούσουμε τα τραγούδια. Πάμε να δούμε τον αγώνα. Αυτό μαστιγός. Βικτόρια Αναστασία. Το είδες αυτό που είδα, μουσική λέει Γιάννης Φουστέρης. Ναι. Γιατί εμένα μου ήρθε ο Φουσέκης? Φίλε, έχει γράψει και άλλα τραγούδια, είναι γνωστό. Πώς σου φάνηκε αυτό το τραγούδι, Στέφανε, της φίλη μας, της Βικτόρια Το Αναστασία? όνομα ποιο είναι, το Βικτόρια ή το Αναστασία? Mainstream λίγο, έχει αυτό το κάτσι που λένε έτσι
στα αμερικάνικα και καλά. Ναι, Jazz λίγο με. Πρέπει να έχει γράψει και τους στίχους, Έχει γράψει τους στίχους. Μπράβο της κοπέλας. Ωραία προσπάθεια. Εντάξει, εγώ δεν θα το περνούσα να σου είμαι ειλικρινής. Δεν μου έκανε και κάτι. Όχι, όχι. Συγγνώμη κιόλας, αλλά. Περιμένουμε να δούμε και αύριο τη σκηνική παρουσία του καθενός. Ναι. Πάμε στο επόμενο. Πάμε. Ξαναπάμε σε αυτό. Ο Τάκης. Δεν βλέπεις τα μαλλιά. Αυτό είναι το rock της. Καλό είναι. Εμένα μου αρέσει. Έβαλε και εμένα μου αρέσει αυτό. Μου αρέσει λίγο το intro αυτό. Καλά, φαντάζομαι θα είναι πιο σκηνικά power κτλ. Ότι πας με το μαλλί Τάκη Τσουκαλάς θα δώσει ρέστα, είμαι σίγουρος. Το κακομοίρι, φίλε, άμα το ακούσει ποτέ αυτό. Τι κρίμα για τον άνθρωπο. Και εμένα είναι από αυτά τα τραγούδια που μου αρέσανε πάρα πολύ. Απλά είναι σε αυτήν την κατηγορία που σου είπα πριν ότι δεν ξέρω αν για Eurovision. Εντάξει, φίλε, εδώ κάτι τέρατα κερδίσανε μια χρονιά. Ήταν ωραίο τραγούδι. Ναι, ήταν ωραίο. Ναι. Εμένα μου άρεσε. Εκείνο που εγώ heavy metal. Τα παιδιά του Βέκνα μιλάμε. Ναι, αυτό ας πούμε μου κίνησε το ενδιαφέρον. Καλό, το άκουσα 3-4 περνάει. Μου άρεσε, εγώ το περνούσα κι εγώ. Πάμε να δούμε το επόμενο. Μάρικ. Daughters of the Sun, οκ. Δεν ξέρω αν παρατηρήσεις αυτά τα φωνήεντα. I-O. Τι παίζουμε, Scrabble. Λείπουνε τα σύμφωνα. Δεν μου αρέσει αυτό το τραγούδι. Η αλήθεια είναι προσωπική μου άποψη. Εντάξει, λίγο ethnic μου κάνει. Λίγο. Και εμένα δεν περνάει. Δεν περνάει για μένα. Να είναι καλά η Μαρίκα, χίλια συγγνώμη. Συγγνώμη, ναι. Την άποψή μας λέμε. Ναι. Μας λάβατε υπόψη πολύ. Ναι, εντάξει. Βρήκαμε νικητή. Τεράστιο φαβορί. Είναι τεράστιο φαβορί. Όχι ότι είναι τίποτα. Εντάξει, δεν είναι στα ακούσματά μου. Αλλά έχει. Το είδαμε πριν. Έχω πιει και λίγο, γι' αυτό με πιάσει. Α, οκ. Σε ξεσηκώνει λίγο. Έχει αυτό που πρέπει για να πλασαριστεί καλά. Όχι μόνο να περάσει, να πάει και καλά στο τελικό. Εκεί που θα γίνει. Δεν θυμάμαι που θα γίνει. Τόσο προετοιμασμένοι. Ήρθαμε να σχολιάσουμε και δεν ξέρω που θα γίνει. Εγώ θεωρώ ότι είναι τεράστιο φαβορί. Ναι. Είναι ένα τραγούδι που εγώ αισθάνομαι ότι θα πάει καλά. Όταν το πρωτοάκουσα γύρισα και είπα το εξής. Ότι αυτό το τραγούδι ή θα πάει πάρα πολύ καλά, δηλαδή στις πρώτες τρεις θέσεις, ή στις τρεις τελευταίες. Πιο πολύ για πρώτες τρεις θέσεις το βλέπω και η αλήθεια είναι ότι έχω δει και κάτι reactions από το εξωτερικό. Το γουστάρουν πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Έχει πολλά πράγματα μέσα. Σε κάποια φάση γίνεται όχι μπαλάντα που έχει ένα σημείο. Έχει κάτι έτσι λαϊκό pop, έτσι φτετελοποντιακό. Ναι, έχει πολλά στοιχεία. Έχει και λέει και αυτή τη μικρή λέξη φέρτο που είναι πιασάρικη. Είναι εύκολη, ας πούμε, να την πεις. Ναι. Πρέπει να είναι και λίγο τρόλο τύπος, οπότε πιστεύω και σκηνικά αύριο. Συμπαθέστατος. Μου θυμίζει λίγο τον Γιώργο. Ναι, εντάξει. Χαιρετισμούς, ναι. Φέρτο. Εντάξει, δεν είναι στα ακούσματά μου. Φέρτο. Για μένα, ρε παιδί μου, όχι απλά περνάει αυτό το τραγούδι, αλλά είναι. Τρία είναι τα φαβορί και είναι μέσα στα τρία φαβορί. Θέλω να δω και την άποψή σου και για τα άλλα δύο που είναι φαβορί. Θα το είδεις, να είσαι σίγουρος. Πάμε παρακάτω. Good job, Νίκη. Εδώ έχουμε weekend από τα τέμου, αλλά του πάει, εντάξει. Όχι, διαφωνώ τελείως. Εμένα αυτό το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ. Καλός ή κακός είναι στα pop ακούσματα. Είναι. Έχει πολύ ωραίες ψηλές αυτό το παιδί. Έχει κάποια σημεία στο τραγούδι που είναι τόσο ψηλά που θέλω πολύ να δω πώς θα τα φτάσει στον ημιτελικό. Φαντάζομαι ο ημιτελικός θα είναι και live. Όχι, αλλά θα έχει κάλυψη σίγουρα. Όχι, ενώ θα είναι live, θα τραγουδάνε εκείνη την ώρα, δεν θα είναι
μαγνητοσκόπο στο τραγούδι. Όχι, με αυτός είναι ο σκοπός να... Θέλω πολύ να τον ακούσω, ρε φίλε, πώς θα φτάσει στα τόσο ψηλά. Εντάξει, δεν του πατήσουν μία στο πόδι. Θα το... Αυτό που δεν μου άρεσε, να είμαι ειλικρινής, είναι ότι στο βίντεο της παρουσίασης ήταν σαν τον Κόμι Δράκουλα. Υπάρχει και το μαλλί του κιόλας. Όχι, είναι έτσι, είναι κεντρικό παιδί. Είναι κεντρικό παιδί. Σε εμφάνιση είναι πάρα πολύ ευγενικό παλικάρι. Συμπαθώ πάρα πολύ και το Βαρθακούρη. Το έχει. Όχι, εμένα προσωπικά αυτό το τραγούδι μου αρέσει πάρα πολύ. Το περνάω εγώ. Και εγώ το περνάω. Ναι, εγώ το κατατάσσω στις τρεις πρώτες θέσεις. Βάζω Φέρτο, αυτό είναι η δεύτερη. Και το τρίτο. Εντάξει, έχει το μέσο να περάσει. Μωρέ. Έχει το μέσο να περάσει. Το μέσο, αδερφέ, είναι το τραγούδι και εγώ πιστεύω ότι θα πάει καλά. Δεν σ' αρέσει. Όχι, ρε, μ' αρέσει. Αλλά σου λέω, έχει το μέσο να περάσει. Θα μιλήσει ο μπαμπάς. Πού θα μιλήσει στη Eurovision? Θα τα κανονίσει όλα. Ποιος το πάρει? Θα το πάρει ο άλλος ο Ακύλας. Τώρα, του πάρει. Φίλε, δεν πιστεύω. Ελλάδα είμαστε, δεν θα γίνει τίποτα. Ελλάδα, ρε, μπρο. Θα πάει ο άλλος και θα πει. Δεν νομίζω. Θα πάει ο Πάρης, το πει φερτό. Με την προφορά του γιατί είναι νησιώτικη. Το παιδί είναι ροκάς. Εντάξει, δεν ακούει ελληνικά. Εντάξει. Οπότε αυτή την κριτική θα έχετε. Με τον Πάριο πήγε. Σχολιάζει τον Πάριο, ρε φίλε. Είναι δυνατόν. Δηλαδή και εγώ που ακούω Green Day Πάριο δεν σχολιάζω. Το θάλασσα. Όχι, αυτό το λέω. Τι λέει, αυτό το λέω κότσιρα, συγγνώμη. Πήγα να πω το θάλασσι τη θάλασσα. Καλά, το βιβλίο του Μάρτι. Μην πιείς άλλο, άστο. Πάμε να ακούσουμε το επόμενο. Πάμε. Το Πάριο. Σου είπα ότι το πέρασα αυτό. Μισό λεπτό να πάω για κατούριμα. Τόσο αδιάφορο. Έχει ωραία και φτεδάκια. Για τα μαλλιά, λέει. Ναι. Σκεφτόμουν και το πιάτο και... Το πιάτο. Εγώ εύχομαι να πάει καλά αυτή η κοπέλα. Να είναι καλά όπου είναι, στη ζωή της. Αύριο στη ζωή της, ναι, γενικά. Αύριο δεν ξέρω θα είναι. Αλλά για μένα δεν περνάει. Δεν περνάει για σένα. Όχι, για μένα περνάει. Πάμε παρακάτω γιατί δεν θα βρούμε εκείνο κώδικα εδώ πέρα. Αυτά θα αρέσουν εσένα. Ωραία κουφάλα. Από πότε κατέβηκε ο Πάνος Βλάχος στην Eurovision? Του μοιάζει. Όχι, δεν μου αρέσει αυτό το τραγούδι, αλήθεια. Ούτε στα ακούσματά μου είναι, αλλά ούτε για Eurovision θα το κατέβαζα αυτό το τραγούδι. Αυτό το τραγούδι, ξέρεις τι μου θυμίζει? Γίνεται η Eurovision. Πέφτουν όλα τα τραγούδια, γίνεται χαμός, άγχος με τη βαθμολογία. Και παίζει στο μεσοδιάστημα. Ποιος θα βγει νικητής, τελευταίο βαθμό για ένα βαθμό κερδίζει ο Ακύλας, αν βγει ο Ακύλας, ή ο Γκουτζοπ νίκη μέχρι τώρα. Συγκίνηση, κλάματα, το περίμενα χρόνια αυτό να συμβεί στη ζωή μου, ευχαριστώ κτλ. Κλείνουνε τα φώτα, πέφτει η αυλαία, μαυρίζει η οθόνη και παίζει αυτό το τραγούδι. Ναι, σωστή η παρομοίωσή σου. Δεν μου κάνει για Eurovision, μου κάνει για ούτε κλείσιμο. εμένα, δεν θα ήθελες να ακούσεις τη γνώμη μου πώς θα το άκουγα αυτό. Για πες. Ξυπνάω το πρωί και πάω τουαλέτα και θέλω κάτι χαλαρό να παίξει εκεί την ώρα που είμαι στην τουαλέτα. Okay. Να μου δώσει μια ελπίδα ότι σήκω, να πάρεις τη μέρα από τα μαλλιά. Εγώ θα κοιμούμουν με αυτό το τραγούδι. Όχι, δεν κοιμάσαι με αυτό. Δεν κοιμάσαι. Εντάξει. Γιατί όχι. Σηκώνεσαι και βλέπεις, ας πούμε, πόσο μίζερη είναι η ζωή σου. Τι λέει σήμερα? Εδώ είμαστε. Ο κόσμος θέλει χρώμα. Άλμα, κι όλα θα γίνουν φως. Μαζί θα αλλάξουμε τον κόσμο. Η Ροζάνα. Ναι. Εμένα το τραγούδι μου αρέσει. Μπαίνει σε αυτή την κατηγορία ότι ενώ είναι ένα ωραίο τραγούδι που αν οδηγούσα θα το άκουγα, δεν θα το βλέπα στην Eurovision. Γιατί είναι πολύ συγκεκριμένο. Θα χαθεί στα... Έχει ένα μπρίο, κάτι. Εντάξει, πιστεύω θα το συνοδεύσουν και λίγο από σκηνική παρουσία. Με χορό, σάλτσα. Σάλτσα. Μην κοιτάς που εμείς ξέρουμε τη σάλτσα. Υπάρχει και αυτό το... Θα το χορέψουν με σάλτσα έτσι που κουνάνε, ξέρεις που κάνουν. Ναι, θα ήθελα να το δω.
Πώς θα το χορέψουν αυτό. Αλλά. Όχι, όχι, και εγώ δυστυχώς δεν το περνούσα. Αλλά αυτό το τραγούδι είναι στην κατηγορία. Για να με στεναχωρήθηκε η κοπέλα, δηλαδή. Δυστυχώς ότι δεν θα το περνούσα, εντάξει. Είναι ωραίο τραγούδι, απλά για μένα δεν είναι για Eurovision. Επόμενος. Next. Το viral του meme. Αρχικά τα λάβε τι τραγούδαγε. Άκουγε κάτι κοφτά, κάτι. Ναι, είναι το pop. Είναι το pop. Έτσι τραγουδιούνται τα pop τραγούδια. Είναι pop, αλλά πρέπει να. Ο Ρουβάς κάνει κοψίματα στα μισά του τραγούδια. Ρουβάς, είναι Ρουβάς, ρε. Είναι Ρουβάς, ρε. Τα κάνει ο Ρουβάς, αλλά τα έχουμε συνηθίσει είναι τώρα. Pop, είναι pop τραγούδια. Κάνουν κάτι τέτοια στα pop. Αυτό είναι λες και ας πούμε κατά λάθος, ξέρω εγώ, έχεις βρει πάτωμα βρεγμένο και κρυώνουν τα πόδια σου και είσαι Τι παραβιώσεις είναι αυτές να σήμερα. αποφύγεις το κρύο στα πόδια σου. Τώρα σου το σκέφτομαι. Ναι, έχει εντάξει, βάση. δεν θα περνάγε. Όχι, όχι. Μέχρι τώρα ποια θα περνούσες που θα έλεγες ρε παιδί μου. Είπα, τον Ακύλα τον περνάω. Ναι. Τον Ακύλα σου λέω τον βλέπω για Θα βγει, τελικό. Ναι, τελικό. Μόνο τον Ακύλα. Και το good job νίκη. Ναι, με αυτά που είπες, ας έλεγες κι αλλιώς. Πώς σου φαίνεται αυτό? Εντάξει, είναι λίγο. Έχει αυτό το alternative rock. Ναι. Λίγο έτσι. Μ' αρέσει εμένα. Ναι, είναι και φαίνεται η παρουσία είναι σε αυτό το στυλάκι. Θέλω να τους δω ρε Στέφανε, δηλαδή είναι κάποια τραγούδια που λες αυτόν δηλαδή θέλω να δω σκηνική παρουσία. Είναι από τα τραγούδια που θα άκουγα πάρα πολύ δηλαδή. Να του δίνα μια ευκαιρία. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ στα Να του δίνα μια τραγούδια. ευκαιρία. Πάλι δυστυχώς δεν ξέρω αν είναι για Eurovision. Όχι, πιο Αυτό πολύ το για ραδιόφωνο μου άκουσμα. κάνει. Και είναι και στα ακούσματά μου. Μυρίτσα εμένα μ' στο αρέσει. χέρι. Πάμε να βάλουμε λίγο έτσι κιθάρα μέσα. Ναι. Ωραίο, αλλά όχι το Flat. Μπράβο, αυτό. Είδες. Αυτό ακριβώς, Αυτά ξέρω. flat. Σε τάποσα. Μπε μετά από φίλε, ναι, έψαχνα τη λέξη, απλά την έψαχνα στα ελληνικά Ναι. που την είπε στα αγγλικά, στα ξένα. Flat. Του έχουμε ακούσει πόσα τέτοια γενικά, όχι Eurovision, γενικά τραγούδια. Γενικά έχεις δίκιο, ναι. Know that I can't go home. There's no way for me to be who you want me to be. Sleeping away, άμα το παραφράσεις, είναι αυτό το sleeping. Θα μας πιάσει, αυτά είναι. Εκεί σε Μπαλάντα, οδηγούν. πολύ μπαλάντα. Μπαλάντα, θα βάλει κανένα φόρμα έτσι αερικό και κανένα καπνό. Ναι, όντως. Να είμαι ειλικρινής, στη Eurovision δεν θέλω παλάτες. Θέλω να δω show, ρε φίλε. Θέλω να βλέπω ροζ κόκκινες. Φωτιές, ξέρω εγώ, φωτιές, θυμάσαι με ναι. τη Φουρέιρα πότε. Μπράβο, ναι, ροζ κόκκινες φούστες να ανεμίζουν δεξιά-αριστερά. Μαλάκα, πρόσεχε. Τι κόκκινες, ροζ κόκκινες φούστες θα μας βλέπουν και. Show, ρε παιδί μου, να κάνουν την εκπομπή. Α, να show. βλέπεις τις ροζ κόκκινες φούστες. Να βλέπουμε σαν fans σαν fans, της Eurovision που δεν είμαστε. Ροζ κόκκινες φούστες να ανεμίζουν με καπνούς, φωτιές, λιοντάρια έτσι να πετάνε. Θυμάσαι από- τη Ρουσλάνα. Ρουζλάνα, φίλε. Ή την άλλη τη κεμπάπ. Πόσο- Κεμπάπ, πώς τη πόσο λένε. χρονών Τη Σερτάμπ. είμαστε? Την κεμπάπ. Στη Ρουζλάνα πόσο χρονών ήμουν. Εντάξει, αυτό δεν το δείχνω στην κάμερα. Εντάξει, μπλουτζόπνικη. Smoke in the sky, my heart's in the freeze. Can't just stay down on my knees. Knock, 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 they're coming. All the psycho people got me running. Falling on me deep inside of me. Love, baby, is the only key. Σαν να τις βλέπω αυτές, εντάξει. Τη μία την είχα και στο Instagram, μετά την έχασα τα τελευταία 7 χρόνια. Θα το Όχι, περνούσεις, όχι. όχι. Έχω μια αισθητική, δεν μπορώ να. Συγγνώμη. I'm back in the game. I'm a train, chips
του Delta νομίζω μου άρεσε λίγο πιο πολύ από αυτό εδώ. Δεν θα μπερδευτεί Ναι. ο κόσμος, Στέφανε. Νομίζω ότι θα πάει Όχι, πολύ μόνο θα περιμένει συγκεκριμένα. πότε θα τελειώσουν τα 28 τραγούδια. 28. Εμείς είμαστε ακόμα. Έχω χάσει το μέτρημα. Ναι, κοντά στη μέση πρέπει να είμαστε εμείς. Και είναι σαν να ακούω κάποια που τα ξανά και ξανά. Ναι, σωστό. Είπες ναι και έγινε, μόνο στάχτη έμεινε. Ας καώ αφού το διάλεξα και δεν με νοιάζει ο κόσμος τι θα πει. Τι περιμένω. Να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Νικηφόρος. Έχει πολύ ωραία φωνή αυτός. Τον έχω ακούσει. Ελληνικός σε- στίχος, Ναι, τον έχω ακούσει σε άλλα τραγούδια. Το παιδί έχει πολύ ωραία φωνή. Το τραγούδι εμένα προσωπικά. Όχι, δεν τον αδικεί. Πολύ. Επειδή τον έχω ακούσει, έχει όντως πολύ ωραία φωνή. Δεν θα το άκουγα ούτε στο ραδιόφωνο. Και η φωνή, εντάξει, καλή είναι, απλά είναι Επειδή συνηθισμένη. είναι αδικείται. Σε άλλα τραγούδια Εντάξει. έχει πολύ ωραία φωνή. Εντάξει, το μην τον συγκεκριμένο κράξω παιδί. τότε το παιδί και σε στεναχωρήσω. Τι θα έλεγες. Όχι, εδώ πέρα με δημοκρατία. Νικηφόρος από τα Lidl. Νικηφόρος. Κυπόσκης. Και ανοίγει φωτιά σαν ίσως ρέει Κόμματα. Εντάξει, περνάει. Περιμένω εδώ αύριο αυτό το να. Δεν μου Όχι, αρέσει. εντάξει. Το Πράγματα- τραγούδι. I'm rising like the sun. I'm falling into love. Forever young and you might be the one to make me come undone. You'll see me up above. Worship me like Aphrodite. Ξανακούσαμε στην αρχή κάτι. Μπιμπι τα παντού, πάντα παντού. Ναι. Αυτό ξέρεις είναι, θα σου πω, είναι βραχάτι 2009. Ναι. Να λυκνιζόμαστε στην παραλία. Καλοκαιρίζουνε τα πιο Beach πολλά bar. από Ναι, αυτά ναι, τα beach τραγούδια. bar. Beach bar. Και να παίζει αυτό το τραγούδι τώρα Από και να σε πίσω, φάση, ναι, ξέρεις. παραλία. Να βάζεις, Mojito Bay. Να βάζεις αντιλιακό στην τρίχα και τέτοια πράγματα. Την ξυρισμένη. Πάμε. Κόπηκε, έτσι. Κόπηκε, εντάξει, κόπηκε. Και σπάσε χίλια κομμάτια. Και σπάσε χίλια κομμάτια. Χίλια κομμάτια. Το άκουσες. Λέει, τραγουδάει, έσπασε 1000 κομμάτια, από πίσω ακούγεται breaking, κάνει και deep translate. Όντως. Ναι. Δεν μου αρέσει αυτό το τραγούδι, Στέφανε. Δεν μου αρέσει. Το άκουσα και δεν μου άρεσε. Το έκανα fast forward. Ήταν τραγούδια που δεν μπόρεσα να τα ακούσω όλο. Είναι αυτά τα ατμοσφαιρικά που πρέπει να τα καταλάβεις και... Τι να καταλάβεις. Έσπασε 1000 κομμάτια, 1000 κομμάτια, 1000 κομμάτια, 1000 κομμάτια. Το λέει, μάζεψέ τα σου λέει. Break, σπίση. Και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Εδώ μην τα ακούσει κανένα θα τα και στεναχωρηθεί. Every time I reach out, you slip away. Για πες. Εντάξει, έχει και κοινό αυτή βέβαια. Είναι γνωστή. Εμένα μου αρέσει και το τραγούδι λίγο. Ωραία. Είναι λίγο. Πώς τη λένε αυτή που είχε κερδίσει, Euphoria. Δεν το θεωρώ πιο δυνατό από το Φέρτο και από το κάτι δική μου προσωπική άποψη από το Good Job Nicky. Αλλά είναι ένα από τα τραγούδια που πραγματικά άμα περνούσε και το άκουγα στο Eurovision δεν θα με χαλούσε καθόλου. Λίγο σκηνική παρουσίαση στην παρουσίαση της ΕΡΤ να πω ότι επειδή φόρεσε ένα. Δεν το είδα. Φόρεσε το, Για να έχω μια ολοκληρωμένη άποψη. το πέμπτο στοιχείο το έχει δει με τον Bruce Willis και την. Ναι, Amy. ναι, ναι. Φόρεσε αυτό που φορούσε η Μίλα πώς λέγεται. Σαρδάμ. Γιώβο. Άντε στην υγεία μας, παιδιά. Στη Γιώβο. Όλα καλά να πάνε για όλους τους συμμετέχοντες. Άσχετα τι λέμε εμείς. Ναι, προφανώς. Άμα το δεις, είναι το ίδιο φόρεμα. Αφού σε σχόλια από κάτω γράφουν παρακαλώ επιστρέψτε το μας. Το πήρε δηλαδή από το Ο στούντιο. Willis. Ο Willis άνθρωπος τώρα που να θυμάται. Φασία. Συγγνώμη, Μπρους. Τι λέει σήμερα στο μας. Το περνάω πάντως έτσι. Εγώ το βάζω. Εντάξει, έχει και. Ένα Είναι Καλώς και. τον στην παρέα. Δεν με σκάζει ούτε μια φοβέρα. Έλα τώρα σπάστα λίγο faster. A little louder, a little faster.
Συγγνώμη, για Πες αυτό το, το πες το, πράγμα μπράβο, ναι, πες. τους στίχους έπρεπε να γράψουν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 άτομα. Και είναι μέσα και Τι και ξεκινήσαν να τραγουδίστρια. γράφουν και έγραφε η Ευαγγελία, η Εν τω κυρία. μεταξύ την Ευαγγελία. Ένα γιατί- στίχο. Μετά συνεχίζει ο Gino the Ghost, ο Jay Stolar. Τι έγινε. Και άμα κάποιο ήθελε να σταματήσει, παιδιά, κατουργέμαι. Και Η Ευαγγελία, παίρνω εγώ τη θέση. Όχι, η Ευαγγελία είναι τελευταία. Λογικά έβαλε την τελεία. Κοίταξε, είναι μια κοπέλα που έχει προσπαθήσει και άλλες φορές να μπει στην Eurovision, η Ευαγγελία. Δεν μου αρέσει πολύ το τραγούδι, Στέφανε. Και το θεωρούν Παρέα. κιόλας μέσα στα 4-5 φαβορί. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει. Πάμε παρακάτω. Y'all deserve a second chance. Life is a never-ending dance. I'm turning left, turning right. Just hold my hand, hold it tight. Πού είσαι, Τσακαλάκο. Συγγνώμη, ρε φίλε, αλλά από το επίθετο κόβεσαι. Συγγνώμη, πραγματικά δεν σε ξέρω. Μπορεί να είσαι cool τύπος. Βλέπει η άλλη λέει Ευαγγελία. Το βλέπω αυτό, Ευαγγελία. Μαρσό. Τζέσι Τζι. Α, τους ξέρεις, πουλάκι μου. Πε και εσύ βγες Παναγιώτη. Σκέτο. Παναγιώτη Τσακαλάκο. Δεν είναι για Eurovision. Όχι Παναγιώτη Τσακαλάκο. Δεν θα περάσει. Εσύ μια χαρά σε βαφτίσανε. Το πείτε τόσο και ωραίο. Τώρα για το τραγούδι. Ούτε αυτό κάνει. Συγγνώμη. Πραγματικά εύχομαι να μην το δει, ρε φίλε, αυτό το παιδί. Συγγνώμη, πραγματικά. Μου το πει του ανθρώπου που δεν έχω. Εντάξει. Το τραγούδι. Φίλε, όχι, εγώ μου μετράω και αρέσει. τι λεπτομέρειες. Όλα παίζουν ρόλο. Συνονόματι. Στέφη. Καπνιγό. Δεν θα καθόμουν να δω Eurovision για να ακούσω την Ελλάδα σε αυτό το τραγούδι. Όχι. Πάμε παρακάτω. Δυστυχώς. Δεν περνά. Προσπάθησε. Κόβεσαι. Προσπάθησε του χρόνου. Realistically, no enduring cases unless to stop. Holistic purpose for being a sabotage, a sabotage, a sabotage. I'm having trouble feeling a sabotage. Σε πήρε ο Τσακαλάκος. Αυτός θα έχει χειρότερο, πιστεύω. Φίλε, σε πήρε Θα έχει ο χειρο- Τσακαλάκος, σε πήραξε Θα εδώ έχει- πέρα. Θα έχει χειρότερο. Leroy Merlin Flowers. Broad Flowers. Κάτσε, ρε φίλε, βάλε ένα Και κόμμα. το λέει και κάτι. Σαμποτάζ που είναι ιερός τίτλος τραγουδιού από τους. Ας τα πω μαλακία και θα με κράξουν όλοι οι ροκάτες. Σε παρακαλώ, πες το. Είναι ιερό τραγούδι. ε, Τόσο ιερό τραγούδι που δεν Σαμποτάζ, θυμάται καν. ναι. Α, το τραγουδάκι. Κόλλησα ρε φίλε, αλλά είναι Θα το τρομερό βάλω στο τραγούδι. μοντάζ. Holistic purpose for being a sabotage, a sabotage, a sabotage. I'm having trouble feeling a sabotage, Εδώ θα Ε, παίξει. sabotage. Άμα το βρεις, βάλ το. Θα το βάλω. Leroy Broad Flowers. Ναι. Εγώ προτιμώ τον Παναγιώτη Τσακαλάκος. Μουσική στίχη το παιδί μόνος του, έτσι. Μόνο του. Εγώ γι' αυτό το Μουσικά σέβομαι. δεν μου λέει κάτι. Δηλαδή Όχι, υποτονικό θα το έλεγα λίγο. Ναι, το όχι, τραγούδι. όχι, δεν θα το περνούσα. Και για τον αλλά τίτλο του κιόλα. Ο τίτλος είναι λίγο έτσι σκληρό, σαμποτάζ, ας πούμε. Περιμένεις, ξέρεις, Περιμένεις φασαρία, κάτι. Και αυτό ήταν σαν υγαστρίπνη. Ναι. Συγγνώμη, φίλε, Leroy Merlin Broad Flowers. Βάλε Κάποιο, έχει κάποιο story από πίσω αυτό. Γιατί το Σίγουρα βάλε έτσι. και μακάρι. Είναι μαγκάκος. Ναι. Leroy κενό, Broad κενό. Θα μπορούσε να το Flowers, κάνει. ξέρω Ναι. εγώ. Και ας βάλει και ένα παπάκι gmail.com μετά. Να του στείλουν την αίτηση. Μπράβο για την προσπάθειά σου, Μπράβο, ειλικρινά. Μια δουλειά μόνος σου. Μπράβο. And I, we're risking it all. You know why our flames getting brighter, 'cause love never had such a fall. Δεν το στυλιάνω. Δεν το στυλιάνω. Ακούμε κάποια τραγούδια και λέμε γιατί θα μου πεις ίσως για να συμπληρώσουν αυτές τις θέσεις. Όχι, δεν θα το. Όχι, μωρέ, όχι. Δεν- Ενώ μου αρέσει τα ούτε τραγούδια, για- αλλά όχι για Eurovision. Εμένα προσωπικά μου αρέσει. Ούτε Σένα για σίγουρα προσωπική όχι. στιγμή δεν είναι αυτό. Subscribe, You are the fire, you are the light, the only reason my heart feels alive. Through every shadow, through every fight, you are the one that keeps me alive. Όχι, Όχι, Στελακάη, You Are δεν The μου Fire. αρέσει εμένα. Αντικειμενικό το θέμα. Wonderful thing, I'm happy. Oh, it gives you away. I'm happy.
Τι έχει? Έχει κάτι, Reaction Music. Όχι, Έχει... εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει. Όχι, εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν είπα ότι μ' αρέσει, αλλά έχει κάτι σε σχέση με όλα τα άλλα που έχουμε ακούσει μέχρι τώρα. Οκ, τα Κάτι ακούω. που με κάνει λίγο το αυτί μου να Α, οκ. κεντρήσει το. Στα 3-4 που διαφωνούμε. Just drop it like it's hot. Έχουμε μπλέξει rave party εδώ. Ναι. Αντίπασε rave party. Πεις έτσι, καταιγίδα, drop it, τα. Αυτό δεν το θυμάμαι καν να το έχω ακούσει, ρε φίλε. Αφού έχω ακούσει όλα τα τραγούδια του Eurovision, αυτό δεν μου έμεινε. Έχει το χέρι έτσι παρατεταμένο, λες και θα ρίξει ζεμπεκιά. Έχει, Ξέρεις τι? έχει την όψη μπουζουκόβιου που έχει περπατημένο στη νύχτα, που κλείνει συνέχεια τραπέζια, ή είναι θαμώνας με βαρύ πορτοφόλι, που κάθεται πάντα μπροστά, ή είναι ιδιοκτήτης μπουζουκιού. Και ακούς μετά αυτό το pop techno, δεν μου βγάζει η παρουσία του ότι μπορεί να τραγουδήσει κάτι τέτοιο. Αυτόν τον βλέπω Κάτσε, αύριο εσύ, όχι. να κάθεται μπροστά στο αρμόνιο, το synthesizer αυτό, και να παίζει αυτό από πίσω και να κάνει. Αλλά να παίζει όμως, όχι σαν τον άλλον που έκανε ότι υπήρχε κονσόλα και έκανε έτσι. Γιατί τους δικάζεις όλους ξαφνικά. Έτσι, ρε φίλε, γιατί δεν πήγαμε εμείς. Θα πάμε του χρόνου, λες, Θα πάμε του χρόνου, να ρε φτιάξουμε φίλε. να πάμε. Βάλε μου τα drums, τα εικονικά που να μην υπάρχουν, να κάνω. Α, σαν τον άλλον που έκραξες πριν λίγο. Εντάξει, ρε φίλε. Εγώ δεν είμαι τόσο γνωστός. Αυτά ήταν ή έχει κι άλλο? Όχι, πρέπει να έχει κι άλλο, Τίποτα, τίποτα. Σ' αρέσει? Εμένα μου αρέσει λίγο αυτό. Λίγο, δεν θα πω ότι άνα το στείλω στο Eurovision. Εμένα μου αρέσει λίγο αυτό το τραγούδι και σέβομαι και στη συγκεκριμένη κοπέλα ότι το έχει γράψει μόνη της και εκείνη. Γιατί που το είδες? Να το δω. Α, ναι. Το έχει γράψει. Το έχει μόνη γράψει της. μόνη της και τη μουσική της. Και αυτό θα ήθελα να το δω σε σκηνική παρουσία. Δεν πιστεύω ότι θα ήταν από τα φοβαρή, δεν θεωρώ. Αλλά έχει κάτι από Eurovision συγκεκριμένο. Πολύ λίγο. Ναι, αν πούμε ότι για μπαλάντα. Ναι, έτσι, κάτι ναι, μπαλάντα. ναι. Κάτι λίγο πιο. Που να μην κοιμάσαι. Που να μην όμως. κοιμάσαι, γιατί. Δηλαδή, εκεί που πας να Από τα κοιμηθείς. 28 νομίζω τα 10-12 ήταν όλα μπιτάκια και Από όλα, ναι, καλοκαίρι εντάξει, ναι. 2026. Εντάξει, όχι. Για μένα απλά θα περνούσε όχι ψηλά. Ας περάσει Για μένα αύριο καλά. και μετά. Πρώτος ημιτελικός είναι αύριο. Θέλω να δω πώς θα γίνει αυτό. Αυτά ήταν, πιστεύω, ναι. εντάξει, ΕΡΤ. Ναι. Τα κατάφερες. Πόση ώρα θα είναι ο ημιτελικός, ρε φίλε? Τι ώρα θα ξεκινήσει, για να κανονίσουμε και το πρόγραμμά μας κιόλας. Για να δουλεύουμε αύριο. Λοιπόν, αν έπρεπε να βγάλεις εσύ κάποιο, ποιο θα έβγαλε? Αρχικά από όλα αυτά, έτη φωτός μπροστά, ο Αγγίλας και ο Good Job Νίκη. Έτσι. Τι Πολύ Μαρσό, μακριά. όχι. Αν είναι και Μαρσό, ακολουθεί. Αλλά θα παιχτεί πιστεύω μεταξύ Μικρού Πάριου και Ακύλα. Και εγώ εκεί με σε αυτή την τριάδα είμαι. Τέταρτο δεν βλέπω. Όχι, όχι. Τέταρτο δεν βλέπω. Δηλαδή η Μαρσό εκεί θα μείνει στο 3. Στο 3, Για να δούμε. Εσείς τι πιστεύετε? Ναι, γράψτε μας στα σχόλια ποια είναι η γνώμη σας, πώς τα είδατε τα τραγούδια, αν τα έχετε δει ή αν τα είδατε μαζί μας. Μην λάβετε υπόψη την άποψή μας. Ναι, όχι, και θέλω ένα συγγνώμη για ό,τι ακούστηκε σήμερα. Ναι, συγγνώμη από όλους τους καλλιτέχνες Μπράβο, γενικά. συγγνώμη από τον Γιάννη Πάριο. Ναι, συγγνώμη συγγνώμη από τον Τζακαλάκο. Το Τσακαλάκο. Που... Μες στην καρδιά μου τον έχω όμως αυτόν. Πιστεύω ότι άμα γνωριστούμε κάνουμε καλή παρέα. Συγγνώμη από τον κύριο Λερόι. Εντάξει, προσωπική μας άποψη, όλα αυτά γίνονται για... Για views. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και καλή τύχη αύριο σε όλους. Καλή προβολή. Ηρέμησες μαλάκα, εντάξει. Έφυγαν, εντάξει. Καθαρίσαμε. Κάπως έτσι μου φαίνεται. Σε αυτό το τραγούδι, ξέρεις, είσαι 18 χρονών, έχεις χωρίσει Ναι. και μετά δεν ξέρω αν θα μπει αυτό, αλλά θα το πω. Μετά την τέταρτη είσαι σε φάση που λες Και λες βιοενάκι, κοιτάς την παλάμη σου. όχι στην παλάμη ή στον καθρέφτη που φαντασιώνεσαι την άλλη και προετοιμάζεσαι για πέμπτη. Δεν ξέρω, δεν θα το Α, βάλω και αυτό, έχει. κρίμα. Ναι, εντάξει. Δεν ξέρω πώς μπει στα bloopers. Πιστεύεις ότι θα χωρίσουμε μετά από αυτά τα podcast?